Καλημέρα σας. Αν και ενεπλάκην τα τελευταία χρόνια με συλλογικά όργανα του επαγγελματικού ιατρικού κόσμου, δεν με θεωρώ συνδικαλιστή με την κλασική έννοια. Είμαι όμως ένας μάχημος γιατρός, πολιτικοποιημένος και με συγκεκριμένες θέσεις και ευαισθησίες που αφορούν το σύνολο. Από την άλλη πλευρά, ως ήδη καθηγητής και μάλλον αναγνωρισμένος ειδικός χειρουργός συγκεκριμένης κατεύθυνσης στον χώρο της χειρουργικής, τις προσωπικές μου φιλοδοξίες τις έχω ικανοποιήσει σε σημαντικό βαθμό και πιστεύω στεναρά ότι οι τίτλοι και τα αξιώματα δεν έχουν καμία αξία αν ικανοποιούν μόνο προσωπικές ατζέντες χωρίς να εξυπηρετούν αποτελεσματικά και αν δεν αφήνουν ουσιαστικό αποτύπωμα στο συλλογικό καλό. Εντασσόμενος σε ένα νέο, κατά το δυνατόν ακομμάτιστο συνδυασμό, αποκομμένος όσο είναι δυνατόν από ιδεολειπτικό κομματισμό, αν και όλοι μας έχουμε τις πολιτικές μας προτιμήσεις, όπως και εγώ, θέλω να αγωνιστώ ή τουλάχιστον να ασχοληθώ με συγκεκριμένα πράγματα από το δικό μου μετερίζει προσωπικά, αλλά και μαζί με άλλους που πρεσβεύουν τα ίδια σαν ομάδα. Για τον ασθενή να στηρίξω το τρίπτυχο ποιότητα μέσα από την παροχή εξειδικευμένης ή δυνατόν ιατρικής φροντίδας, ασφάλειας με την συνδρομή βέβαια του συστήματος που πρέπει να ενεργοποιηθεί στεναρά προς αυτή την κατεύθυνση και σοβαρή, σωστή και ειλικρινή πληροφόρηση μέσα από συγκεκριμένα θεσμοθετημένα, αξιολογημένα κανάλια ενημέρωσης του κοινού. Για τον επαγγελματία γιατρό, σοβαρή υποστήριξη και διαφύλαξη της αξιοπρέπειάς του, του κύρους του. Και αυτό δεν αφορά και πηγαίνει πιο πέρα από την ικανοποίηση των οποιονδήποτε δίκαιων οικονομικών αιτημάτων. Και η προφύλαξη της αξιοπρέπειας του Έλληνα γιατρού, του Έλληνα επαγγελματία γιατρού φαίνεται στις κρίσεις και όχι στην εύκολη, ήρεμη, χαλαρή καθημερινότητα. Για τον νέο γιατρό, για το φοιτητή, για τον εκπαιδευόμενο, σαφέστατα υποστήριξη της κάθε προσπάθειας για πληρέστερη εκπαίδευσή του μέσα από τους θεσμοθετημένους φορείς, ενεργοποίηση των επιστημονικών εταιριών προς αυτή την κατεύθυνση, να πάρουν και αυτές το ρόλο τους και να τους δοθεί λόγος και μεγαλύτερη δύναμη. Αν είστε στο ίδιο μήκος κύματος, και επειδή όλες οι διαδικασίες σε μια δημοκρατική κοινωνία περνάνε μέσα από μια ψηφοφορία, ψηφίστε με και στηρίξτε το συνδυασμό ενεργοί γιατροί στις ηλεκτρονικές εκλογές που θα γίνουν στις 14 Ιουνίου του 2026. Ευχαριστώ πολύ όλους εκ των προτέρων για την οποιαδήποτε υποστήριξη την οποία θέλω να την προσφέρετε μόνο εφόσον την πιστεύετε.